Στη φουτσαλική ομάδα της ΑΕΛ η δουλειά έχει ήδη αρχίσει. Η δουλειά έχει αρχίσει στην πρώτη ομάδα με καθοδηγητή αρχιτέκτονα και αυτή την αγωνιστική περίοδο που έπεται τον κύριο Πάμπο Χαραλάμπους. Θα συζητήσουμε μαζί του, είναι στην τηλεφωνική γραμμή. Κύριε Χαραλάμπους, καλή σας μέρα. Καλημέρα Χρήστο, καλημέρα σε όλους τους ακροατές. Κάθε χρόνο βλέπετε διαφορετικά τα δεδομένα. Θα ξεκινήσουμε από αυτό. Ναι, όντως. Τα δεδομένα της ομάδας, τα δεδομένα της πορείας που επιβάλλεται να πρωταγωνιστήσει. Αλλάζουν οι στόχοι. Ναι, όντως έτσι είναι. Από πέρσι που είχαμε ξεκινήσει με έναν πλάνο, πάμε κάθε χρονιά με διαφορετικούς στόχους, όπως και η φετινή τη χρονιά σε σχέση με την περσινή. Έχουν γίνει πάρα πολλές αλλαγές στο τμήμα, με τους παίκτες μας και γενικά με όλη την οργάνωση του τμήματος. Μάλιστα. Η προετοιμασία πότε ξεκίνησε, κύριε Χαραλάμπους, για να παίρνουμε τα πράγματα με τη σειρά τους? Ναι. Η προετοιμασία έχει ήδη ξεκινήσει. Εδώ και 3 εβδομάδες οι φουτσαλιστές μας έχουν ξεκινήσει σε γυμναστήριο. Μια συνεργασία που έχουμε. Πότε τελείωσε το πρωτάθλημα, πότε άρχισε η προετοιμασία, δεν παίρνουν ανάσα? Σίγουρα δεν παίρνουν ανάσα. Είχαμε περίπου 1,5 μήνα διακοπής, ξεκούρασης βασικά, και ξεκινήσαμε και από εβδομάδας ξεκινούμε κανονική προετοιμασία στο γήπεδο. Από εβδομάδας κανονική προετοιμασία. Ναι. Θα περιλαμβάνει απογευματινές προπονήσεις, φαντάζομαι, έτσι? Είναι ένας συνδυασμός προπονήσεων. Θα είναι απογευματινές 7 η ώρα και κάποιες προπονήσεις θα γίνονται πρωινές και τα απογεύματα θα συνεχίσουν το γυμναστήριο τα παιδιά μέχρι τέλος του Αυγούστου, που έχω ήδη προγραμματίσει και τα φιλικά, οπότε μέχρι τότε θα είναι κάποιες πρωινές και θα υπάρχουν και κάποιες πρωινές προπονήσεις. Καθημερινές. Δώστε μας έτσι λίγο το πώς κύλησαν όλες αυτές οι αλλαγές όσον αφορά τον προγραμματισμό, ποιοι φουτσαλιστές προσθέθηκαν, ποιοι αποχώρησαν, για να πάρουμε μια γεύση ποιοι ανέβηκαν επίπεδο από τις μικρότερες ομάδες, με ποιους ουσιαστικά θα πορευτείτε στη νέα περίοδο. Ναι. Βασικά ο κορμός έχει παραμείνει ο ίδιος. Το 80% της ομάδας της περσινής είναι σχεδόν το ίδιο. Έχουν αποχωρήσει από την ομάδα 3 έμπειροι φουτσαλιστές για διάφορους λόγους. Έχει αποχωρήσει ο αρχηγός μας, ο Μάριος ο Ιωάννου, ο οποίος ήταν από το 2009 στην ομάδα, όταν ξεκινήσαμε τότε από τη δεύτερη κατηγορία. Έχει σταματήσει. Έχει σταματήσει ο Τζότσο Κοτολέα, ο οποίος και αυτός είναι ένας πάρα πολύ καλός φουτσαλιστής, έμπειρος, και έχει σταματήσει. Και παράλληλα έχει σταματήσει και ο τερμοφύλακας μας, ο Νίκος ο Λοΐζου. Αυτοί ήταν οι 3 που αποχώρησαν από το περσινό το ρόστερ. Εντάξει, ήταν και λίγο μεγάλη σε ηλικία, δεν μπορούσαν να ακολουθήσουν πλέον τους ρυθμούς της ομάδας με τις προπονήσεις και τα λοιπά, και έχουν αποχωρήσει. Και έχουμε προσθέσει 2 νεαρά παιδιά από την ομάδα του U21, τον Ανδρέα τον Ζαντίν και τον Χρήστο τον Χατζηγεωργίου, τον τερματοφύλακα, οι οποίοι για φέτος θα είναι μαζί μου πάνω με την ομάδα. Παράλληλα έχουμε κάνει κάποιες προσθήκες παιχτών που αγωνίζοντας στο ανοιχτό το ποδόσφαιρο. Κάποια παιδιά που είχα δει από το Γενάρη βασικά, είναι παιδιά της ΑΕΛ, είναι ποδοσφαιριστές που είχαν περάσει από τις ακαδημίες της ΑΕΛ παλαιότερα, και για διάφορους λόγους σταμάτησαν βασικά. Έχουμε μια περίπτωση του Νίκου του Χατζηγεωργίου, ο οποίος
τελειώνοντας στο στρατό, έχει φύγει για σπουδές στην Ελλάδα και έχει τελειώσει φέτος. Ο Νίκος πέρασε από όλες τις ακαδημίες της ΑΕΛ, ήταν μέλος της Εθνικής U21, είχε παίξει κάποια παιχνίδια με την πρώτη ομάδα και το Γενάρη που ήταν στην Κύπρο ήρθε μαζί μας κάποιες προπονήσεις, του άρεσε και θα τον έχουμε μαζί μας φέτος. Ακρίθηκε μέσα από αυτές τις προπονήσεις ότι μπορεί να προσφέρει και σε μικρότερες διαστάσεις. Γιατί το συζητήσαμε ξανά, θυμάστε, κατά πόσο μπορεί να. Και θα ήταν και η επόμενη μου ερώτηση. Κατά πόσο μπορεί ένας παίκτης στο ανοιχτό να προσφέρει ή να βγάλει τις ίδιες ικανότητες όπως και στο κλειστό. Όπως και στο ανοιχτό, έτσι. Σίγουρα, ναι. Έτσι χρειάζεται χρόνο προσαρμογής. Τους έχω δει αυτούς, έχω δει πάρα πολλούς παίκτες φέτος. Πιστεύω σε αυτούς που θα σου πω ότι μπορούν να προσφέρουν σε κάποια στιγμή στην ομάδα. Η μία περίπτωση, όπως σας είπα, είναι ο Νίκος Βαχηγεωργίου. Η άλλη ακριβώς η ίδια περίπτωση είναι ο Κωνσταντίνος Ορφανίδης, ο γιος του Πανίκου του Ορφανίδη. Είναι η ίδια περίπτωση με τον Νίκο Χατζηγεωργίου, τελειώνει και αυτός στις σπουδές του και ήδη έχει ενταχθεί στην ομάδα. Ένας άλλος μικρός είναι ο Χριστός ο Αναστάση και αυτός ήταν στην ΑΕΛ μέχρι τα U17. Και ένας νεαρός 19 χρονών, ο Γκεβάρα Κάντζο, είναι Κύπριος ο μικρός, οι γονείς του είναι πολιτικοί πρόσφυγες. Έχει παίξει σε πολλές ομάδες στο ανοιχτό το ποδόσφαιρο, αλλά για διάφορους λόγους δεν μπορούσε να αγωνιστεί, γιατί έπρεπε να τον εγγράψουν σαν επαγγελματία ποδοσφαιριστή, γιατί δεν έχει κυπριακή υπηκότητα. Εμείς καταφέραμε και τον έφεραμε τον μικρό, είναι αξιόλογος με πάρα πολύ ταλέντο. Αυτοί οι 4 και 2 μικροί 6 και χτες είχαμε έρθει σε μια συμφωνία με ένα φουτσαλιστή από Λευκοσία, το Σάκιν τον Πατίκη, ο οποίος πέρσι αγωνιζόταν στην ομάδα του Αϊτού Σογιάς. Ήταν πρώτος Κύπριος σκόρερ και τρίτος σκόρερ του προαθλήματος, έχει σημειώσει 24 γκολ. Ένας πάρα πολύ καλός παίχτης, ο οποίος στη νέα σεζόν θα αγωνίζεται μαζί μας. Βασικά αυτές είναι οι προσθήκες που έχουμε κάνει στην ομάδα. Μάλιστα. Βασίζεστε περισσότερο στο δικό σας υλικό, σε νεαρούς ποδοσφαιριστές. Βλέπετε τα δεδομένα σας βήμα με βήμα, μέχρι να μπορέσει να συγκροτηθεί κάποια στιγμή ομάδα και να χτίζει και ψηλούς προπολογισμούς, σε συνετά πλαίσια πάντοτε, και να μπει στα κατόφλια της πρωταγωνιστικής πορείας. Ναι, έτσι είναι, Χριστό. Φέτος είχαμε να επιλέξουμε, είχαμε μιλήσει και παλαιότερο ότι θα ήταν καλά να είχαμε ένα ξένο επαγγελματία παίχτη για να βοηθήσει να αλλάξουμε το επίπεδο. Συζητώντας κατά τη διάρκεια του προγραμματισμού, αποφασίσαμε ότι ίσως να μην ήταν η κατάλληλη στιγμή τώρα να το κάνουμε αυτό. Προτιμήσαμε τα χρήματα εκείνα να τα επενδύσουμε κάπου αλλού, σε οργάνωση γενικότερα της ομάδας. Να λειτουργούμε όσο πιο πολύ γίνεται σαν ομάδα και να δοκιμάσουμε και με κάποιους νεαρούς παίχτες όπως αυτούς που σας είπα, διότι ένας ξένος να το φέρεις να σου παίξει μια χρονιά και μπορεί την επόμενη χρονιά να σου πει, ή μπορεί να το φέρεις και αμέσως σου φκεί. Ενώ καλύτερα να χτίσουμε με δικά μας παιδιά. Σωστά. Εσάς ο δικός σας στόχος στη φετινή περίοδο με την ομάδα, κύριε Χαραλάμπους? Ο στόχος ο δικός μας είναι, όπως πέρσι, αξιόλογη πορεία. Την ίδια πορεία την περσινή και καλύτερη. Και εγώ δεν σας κρύβω προσωπικά ότι βλέπω ότι υπάρχουν οι δυνατότητες στην ομάδα φέτος να καταφέρουμε να μπούμε στην πρώτη τετράδα. Σίγουρα αυτό που μπορώ να υποσχεθώ και από μένα και από τους φουτσαλιστές μου, ότι θα δουλέψουμε και θα προσπαθήσουμε για να καταφέρουμε να μπούμε στην πρώτη τετράδα. Κάτι το οποίο δεν καταφέραμε πέρσι στις λεπτομέρειες λόγω των εμπειριών που δεν υπήρχαν στις ομάδες της ομάδας. Πιστεύω ότι φέτος θα τα καταφέρουμε. Μάλιστα. Κύριε Χαραλάμπους, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα επικοινωνούμε μαζί σας. Υπάρχει και μια συνεργασία με το Sports One, με διάφορες ηχογραφημένες δηλώσεις. Την περασμένη εβδομάδα επικοινωνήσαμε με τον Αντώνη Αντωνίου,
οποίος έχει αναλάβει τις μικρότερες ομάδες και θα έχει και μια σχέση μαζί σας. Θα βρίσκεται σε επαφή. Υπάρχει συνεργασία με τον Αντώνη. Τον έχει αναλάβει τα U21, U17. Ήταν και πριν 2 χρόνια και πέρσι στην ομάδα ο Αντώνης μαζί μου, σαν ποδοσφαιριστής. Σίγουρα. Μεγάλωσε τόσο πολύ που δεν μπορούσε να προσφέρει άλλο λίγο. Εντάξει, νομίζω μπορεί να κουράστηκε περισσότερο. Ο ίδιος το επέλεξε. Αυτό μας τόνισε. Ενώ μετά το διαφημιστικό θα καλέσουμε και τον πρώην τεχνικό διευθυντή της ομάδας, τον κύριο Κοντήρη, να μας μιλήσει για το ποδοσφαιρικό. Θέλετε να πείτε κάτι? Όχι πρωί, είναι ο Δημήτρης ακόμα στο τμήμα μας. Αν δεν κάνω λάθος, είπες πρωί. Δημήτρης θα παραμείνει και θα μας βοηθήσει στο τμήμα. Θα συνδυάζει, θα έχει αυτό διπλό ρόλο. Διπλό ρόλο, ναι. Μάλιστα. Το χρειαζόμαστε τον Δημήτρη. Είναι πολύτιμη η βοήθεια που μας κάνει στο τμήμα. Μάλιστα. Ωραία, θα τα συζητήσουμε μαζί του αργότερα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Χαραλάμπους, να είστε καλά. Καλή δουλειά. Καλή δουλειά. Ευχαριστώ. Σημασία δεν έχει να ακούς, αλλά τι ακούς. Sports One.